Από τα πρώτα πρόσωπα σε πανελλαδικό επίπεδο που η Νέα Δημοκρατία ανακοίνωσε νωρίς, μιας και λέει πως οι εκλογές θα γίνουν σε ένα χρόνο από σήμερα, για τα ψηφοδέλτιά της, και εσείς θα είστε υποψήφιος στην Α Θεσσαλονίκης με τη Νέα Δημοκρατία. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε μια δύσκολη, θα έλεγα, εγώ έτσι την βλέπω, έτσι τη χαρακτηρίζω, έτσι λέει και το ρεπορτάζ μου, πολιτική συγκυρία για το κυβερνών κόμμα και τη Νέα Δημοκρατία μετά και τις εξελίξεις στον ΟΠΕΚΕΠΕ. Είναι θορυβώδης. Το αν θα είναι δύσκολη θα αποδειχθεί από το πόσο θα διαρκέσει ο θόρυβος. Γιατί μπορεί να αποδειχθεί πως ο θόρυβος γίνεται για αέρα κοπανιστό. Να σας πω το εξής. Ήμουνα 14 μήνες Γενικός Γραμματέας Δημόσιας Περιουσίας. Δέχθηκα πάρα πολλά τηλεφωνήματα από βουλευτές για θέματα υπηρεσιακά. Σας βεβαιώνω, 9 στα 10 τηλεφωνήματα, για να μην σας πω 99% τηλεφωνήματα, ήταν γιατί κάτι νόμιμο δεν το προχωράει η υπηρεσία. Και στη μία στις 100 περιπτώσεις που ζητείται κάτι παράνομο χωρίς να το ξέρει ο βουλευτής που το ζητούσε, κανείς δεν μου είπε. Απλώς μετέφερε δηλαδή το αίτημα. Ναι, κανείς δεν μου είπε ξέχνα τώρα, εντάξει, βρες έναν τρόπο να το κάνεις. Μου λέγει υπάρχει αυτό το θέμα. Όταν εξηγούσα πως για κάποιο λόγο αυτό δεν επιτρέπεται από τον νόμο, δεν είχα καμία άλλη όχληση. Ναι,